Το μονοπάτι που συνέδεε στην αρχαιότητα την αρχαία Ήλιδα με την αρχαία Ολυμπία ήταν το θέμα της εκδήλωσης που πραγματοποίησε ο Σύλλογος Πολιτεία Ήλιδας Ολυμπίας στην Κουρουτά Αμαλιάδας. Η πορεία των αθλητών, κριτών και ιερέων από το μονοπάτι που συνέδεε την αρχαία Ήλιδα, η διοργανώτρια πόλη των Ολυμπιακών Αγώνων, προς την Ολυμπία, εκεί δηλαδή που γίνονταν οι αγώνες, σήμαινε την έναρξη της εκεχηρίας και της ευγενούς άμυλας μεταξύ των λαών. Η αναβίωση αυτής της διαδρομής ήταν το θέμα που συζητήθηκε στη διάρκεια της εκδήλωσης που πραγματοποίησε ο Σύλλογος Πολιτεία Ήλιδα Ολυμπία. Το μονοπάτι αυτό που θα ενώνει την αρχαία Ήλιδα με την αρχαία Ολυμπία να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ για να μπορέσει να υλοποιηθεί. Είναι μια αναπτυξιακή προσπάθεια, θα μπορέσει να βοηθήσει την ενδοχώρα της Ηλίας, τις ορεινές και ημιορεινές περιοχές. Στόχος της πρότασης δεν είναι μόνο να ενώσει τις δύο πόλεις, αλλά να ενώσει το χθες με το σήμερα σε μια πολιτιστική διαδρομή που θα αναδείξει την άλλη πλευρά της Ηλίας. Είναι ένα σημαντικό έργο το οποίο θα αναβαθμίσει όχι απλώς τον νομό Ηλίας, αλλά πιστεύω θα ξαναπροσδιορίσει την αρχαία Ολυμπία διεθνώς ως προς το ρόλο της. 600.000 ευρώ από τα χρήματα που είχε διαθέσει ο Γιώργος Παπανδρέου, αρχηγός τότε της αξιωματικής αντιπολίτευσης για την πυρόπληκτη Ηλία, θα διατεθούν για την υλοποίηση του σκοπού αυτού. Τον Αύγουστο του 2008, στα πλαίσια βοήθειας που μας έκανε ο τότε αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης και πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο σημερινός πρωθυπουργός, μου έδωσε εμένα προσωπικά μια επιταγή γύρω στο 1,5 εκατομμύριο για να διαχειριστούμε κάποιες δράσεις. Την εκδήλωση συντόνισε ο δημοσιογράφος Γιάννης Σαραντάκος και πήραν μέρος βουλευτές, φορείς και κάτοικοι της περιοχής.